τηλεπαιχνίδι. Λοιπόν, παρουσιάστε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε για ακόμα ένα σούπερ τηλεπαιχνίδι, το Find It. Find it. Πάμε. Find It. Εάν ο παίκτης καταφέρει να αφήσει τελευταίο το κουτί που έχει μέσα τη φωτογραφία αυτού του πολυτελέστατου αυτοκινήτου. Υπερπολιτελές. Γκλάμουρ. Ναι, τι παιχνίδι είμαστε. Τότε το κερδίζει. Καταφέρει ο παίκτης μας. Μπορείτε να κερδίσετε δώρα αξίας 15.000 ευρώ. Όπο. Καλό. Καθόλου συμφορά. Μόνο και μόνο εάν απαντήσετε στην ερώτηση πού αγωνίζεται ο Βραζιλιάνος superstar Ροναλντίνιο. Γιατί μου κοκκινίζεις όμως και κοίτα. Σαν πατζάρι γίνεται. Δεν και όσο γελάει κοκκινίζει κι άλλα. Πάμε να δούμε κάποια επεισόδια από το περασμένη σεζόν. Η τηλεοπτική σας καριέρα πάει μια χαρά. Θα βγαίνετε ραντεβού με μία από τις θαυμαστριές σας? Ναι, γιατί όχι. Και αυτές άνθρωποι είναι και εγώ άνθρωπος είμαι. Τότε, αν μου αρέσει μία από αυτές. Ωραίο αυτό και θαυμάστρες άνθρωποι. Ναι, γιατί δεν είναι άνθρωποι. Όπως εμείς όλοι.